Θέλεις να μετατρέψεις τις διαφημίσεις σου στα social media και στις μηχανές αναζήτησης σε καμπάνιες υψηλής απόδοσης, προσελκύοντας το σωστό κοινό και εκτοξεύοντας την απόδοση της διαφημιστικής σου δαπάνης, τότε είσαι στο σωστό μέρος. Δες πώς μπορούμε να το πετύχουμε. 1. Ξεκινάμε με την παροχή ενός σύντομου introductory brief, όπου μας δίνεις όλες τις κρίσιμες πληροφορίες για την επιχείρησή σου και τους digital marketing στόχους της. 2. Στη συνέχεια, σχεδιάζουμε μια εξατομικευμένη paid media στρατηγική, ειδικά προσαρμοσμένη στις ανάγκες της αγοράς σου, εξασφαλίζοντας ότι κάθε επένδυση κατευθύνεται στα πιο αποτελεσματικά διαφημιστικά κανάλια. 3. Ακολουθεί η δημιουργία ενός αναλυτικού media plan, με προβλέψεις για τα αποτελέσματα που στοχεύουμε να πετύχουμε. 4. Μόλις το πλάνο είναι έτοιμο, αναλαμβάνουμε την υλοποίηση και τη βελτιστοποίηση των καμπανιών σου με τις πιο εξελιγμένες τεχνικές, ώστε να μεγιστοποιήσουμε το ROAS και το ποσοστό μετατροπής των διαφημίσεών σου. 5. Και το καλύτερο, παρέχουμε μηνιαία BI reports, παρακολουθώντας συνεχώς την απόδοση των διαφημιστικών καναλιών, πραγματοποιώντας προσαρμογές στη στρατηγική της επιχείρησής σου. Αν θέλεις μια ολοκληρωμένη paid media στρατηγική για maximum αποτελέσματα, το Portivo Digital Agency είναι εδώ για σένα.